αριστερό, η μπάλα θα περάσει, κεφαλιά 3-1. 3-1 για την Κυφσιά. Ο Μάναλης σκοράρει και σήμερα. Το γκολ της χρονιάς, ο Ντορμισάκης Σέντρα στην περιοχή, κεφαλιά ο Μάναλης 1-0. Το γκολ που έψαξε ο Ηρακλής ήρθε στο 66 με τον Γιώργο Μάναλη. με το αριστερό, θα βρει, θα σουτάρει, εκπληκτική επέμβαση, απίστευτο γκολ από τον Μάναλη, ο οποίος δεν το πανηγυρίζει στο 12, 1-0. Φαίνεται να κοντράρει, ένα σουτ στη συνέχεια και το 1-0. 1-0 για την Κηφισιά στο 22 με τον Μάναλη. Ο οποίος κάνει την κεφαλιά για τον Πόμπο. Ο Μάναλης ετοιμάζεται να κάνει το 2-0 και θα το κάνει. Μάναλης εκτελεί 1-1. Στο Μάναλη και 1-0. Ο Μάναλης μια ανάσα, περιφόρα, εκτελεί στην αριστερή γωνία του Καλογεράκη, την μπάλα στη δεξιά, ο Καλογεράκης 1-0.